την ώρα που έτσι Ξεκίνησε. Είδες η Πασχαλίτσα μου τώρα. Ναι. Όμορφη, αλλά δεν είναι η έτσι. Σας χαιρετώ αγαπημένες μου φίλες και φίλοι και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας πάλι. Σήμερα θα φτιάξουμε γκίφιλα. Είναι ένα κυπριακό γλυκό αυτοπαρασκεύασμα. Οι Κύπριες θα το θυμηθούν που τα παιδικά τους χρονιά, τώρα δεν το βλέπω πολλά στους φούρνους του το γκίφιλο και ζητήσαμε μου το. Θυμούμε αγοράζαμε το πρώτα από τους φούρνους. Μπορεί να το φτιάχνουν και σε άλλους τόπους. Εντάξει, να μας πούν οι φίλες μου, Μιχάλη. Να μας γράψουν σχόλια και μπορεί να έχει παραλλαγές. Γιατί τα λέει γκίφιλα, επειδή είναι φύλλα. Πάντως που το τρώμε, σαν το τσουρέκι. Μοιάζει με το τσουρέκι. Το τσουρέκι βάζουμε και γάλα, αλλά τούτο δεν έχει γάλα. Μοιάζει πάντως. Συνεχίζουμε με τη συνταγή μας. Με τα υλικά. μας. Τα υλικά για τη ζύμη πρώτα. Τα υλικά μας για τη ζύμη έχω τα εδώ όλα μπροστά μου. Είναι 750 γραμμάρια αλεύρι, φαρίνα 0,0. Θέλω να τη δείχνω γιατί οι φίλες μου που το εξωτερικό δυσκολεύονται να βρουν το αλεύρι τούτο. Είναι δυνατόν αλεύρι, δεν έχει διογκωτικό μέσα. Και το χρησιμοποιώ για τα τσουρέκια μου, για τα κέικ και για μπισκότα. Δεν είναι το σιταρένιο που κάνουμε με το ψωμί, είναι άσπρο. Φίλες μου, είναι 5 φλιντζάνια, 750 γραμμάρια, είναι σε φλιντζάνι χωρητικότητας 250 ml. Επίσης θα χρησιμοποιήσω 2 φακελάκια μαγιά, είναι γιώτης, το βρίσκουν και οι φίλες μου στην Ελλάδα, είναι 8 γραμμάρια το κάθε φακελάκι, δηλαδή 16 γραμμάρια μαγιά. Στη ζύμη μου θα βάλω και 2 φακελάκια βανίλια για άρωμα, είναι 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι, συνολικά 10 γραμμάρια. Μία μπρέζα αλατάκι, ένα κουταλάκι γεμάτο ζάχαρη, είναι 4 με 5 γραμμάρια, μισό φλιντζάνι φυτικό βούτυρο, μαργαρίνη. Πόσα γραμμάρια? 125 γραμμάρια. Και εδώ έχω χλιαρό νερό. Θα μου πάρει ανάμιση με 2 φλιντζάνια, δηλαδή περίπου 400 ml. Θα το δούμε στην πορεία, Μιχάλη μου. Αυτά εδώ είναι για τη ζύμη μας. Και προχωρούμε για τη γέμιση, που θα γεμίσουμε τα κύφυλλα μας. Εδώ είναι 2 κουταλιές βούτυρος φυτικός πάλι, που θα τον λιώσω, 40 γραμμάρια. Εδώ έχω ένα φλιντζάνι στα φιδάκια, σουλτανίνα. Τα δείχνω πώς τα κάνω σε βίντεο. Είναι χωρίς κουκούτσια. Αλλά επειδή η Μαριλίζα την τελευταία φορά... Η Μαριλίζα προτιμούσε σοκολάτα, θα αφαιρέσω τα 40 γραμμάρια που τα σταφιδάκια και θα βάλω 40 γραμμάρια σταγόνες κουβερτούρας. Είναι γιώτης αυτές. Θα τις κάνουμε έκπληξη της Μαριλίζας. Εν το ξανάκαμα, βάλω μας ιδέες. Θα χρησιμοποιήσω και 3 κουταλιές ζάχαρη, 45 γραμμάρια. Και για την επάλυψη, εδώ έχω 50 με 60 ml σιρόπι από γλυκό που μου έχει μείνει, κιτρομήλου βασικά. Τα σιρόπια δεν τα πετώ, διότι τα χρησιμοποιώ κάπου αλλού, εγκρίμα να τα πετάμε. Αλλά αν δεν έχουν σιρόπι, μπορούν σε μια λεκανίτσα να διαλύσουν 6 κουταλιές ζάχαρη, δηλαδή 90 γραμμάρια, μαζί με 4 κουταλιές νερό και μια κουταλιά ανθό νερό. Χωρίς να τα βράσουν. Χωρίς, δηλαδή να βάλουν 40 ml νερό και 10 ml ανθό νερό. Και θα το ανακατέψουν με το κουταλάκι τους να γίνει σιρόπι. Αλλά δεν θα το βράσουν. Και επίσης θέλουμε και λίγη ζαχαρίτσα που θα πασπαλίσουμε τα κύφυλλα. Έχεις 30 γραμμάρια εκεί. Έχω 30 γραμμάρια, μπορείς να 2 τα βάλεις. κουταλιές. Ακριβώς. Θα πάτε πόσο είναι να βάλουμε εμείς ο καθένας. Νομίζω είπαμε τα όλα τα υλικά. Ωραία. Και συνεχίζουμε με την εκτέλεση. Πρώτα να βάλουμε την ποδιά μας, να πιάμε και τα μαλλιά μας λίγο πίσω. Ωραία. Και να συνεχίσουμε. Περιμένω. Τι κάνουμε τώρα? Να βάλω στη λεκάνη μου το αλεύρι μου, βάλει το αλεύρι. Να βάλω και μια μπρεζούλα. Λίγο. Πολύ λίγο αλάτι. Να κατέβουμε εδώ. Και φίλες μου, θα το ριζάσω. Ριζάζω το έτσι, φίλες μου. Θα πιάσει παντού. Να χρησιμοποιήσουμε, Μιχάλη μου, και τα δυο μας τα χέρια. Όπως θέλεις. Να σε βοηθήσω. Προτιμώ. Ό,τι χρειάζεσαι να μου πεις.
το κάνουμε έτσι ψυχουλάκια. Εμείς το λέμε να ριζιάσουμε, δηλαδή να γίνει έτσι μικρά. Συνήθως το κάνεις με λάδι. Με λάδι τούτο, όμως γίνονται με βούτυρο. Φυτικό. Είναι πολλές που ζήτησαν τα κύφυλλα. Αλλά θέλουμε και εμείς να τα καταγράψουμε. Ναι, βέβαια. Ευτυχώς τις έχεις καταγραμμένες. Κάποτε άμα μου ρωτούν, ας πούμε, πώς γίνεται, προτιμώ να το δω. Για να είσαι σίγουρη, βέβαια, να μην κάνεις λάθος. Έλα, κάνω το μαζί μου λίγο πάνω. Φίλες μου, να βάλω και τη ζαχαρίτσα μέσα. Τώρα, πάει και ζάχαρη. Να κατέβεις ξανά. Να το ανακατέψω λίγο. Προσθέτεις τώρα. Και 2 βανίλιες. Και είναι η ώρα της μαγιάς τώρα. Να την κόψεις μόνη σου. Πάνε λοιπόν και τα 2 φακελάκια μαγιάς. 16 γραμμάρια σύνολο. Μπήκε και η μαγιά. Υποχρεωτικά τα χέρια μας είναι με το αλεύρι. Να κατέβω να πιάσει παντού. Και τώρα θα αρχίσω Να προσθέτεις λίγο. Χλιαρό. Θα το βάλω όλο. Κάτω από τη λεκάνη έβαλες έναν πετσίν από ό,τι είδα για να μην γλιστρά. Ναι, πάντα βάλουμε. Επειδή είναι γυαλιστός ο γρανίτης, να θέλουμε Μιχάλη μου τσάλο. Λίγο, πάντα το νερό λέω, λίγο. Να κάνει μια ωραία μαλακή ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μας. Άρα θέλεις μια μαλακή ζύμη που να μην κολλά στα χέρια. Νομίζω να βάλω και το άλλο μου το χέρι και να με δρόμο. βοηθήσει ακριβώς. Άμα Αν είσαι μόνη σου, εντάξει. Αλλά αν έχω και το βοηθό μου, δίπλα μου. Θέλει νεράκι. Τώρα Μιχάλη μου να το δω κογυρό, να δω. Θέλει να μην μας φύγει και να μας έρθει να θέλουμε να βάλουμε ένα αλεύρι έξτρα. Και όποτε έρθουν εγγονές, θέλουν βάφλες. Ναι, οι πονηρές την τελευταία φορά που ήρθασαι, που μου είπασαν ότι κάποιος τους εσέρβιρε μακαρόνια με σοκολάτα. Θυμάσαι, και συμφωνήσαν και η Μαριλίζα και η Νικόλ και λέω τους καλά ρε, κι ας σας έκαμε σπαγέτο με, έκαμα μας και λένε, έβλεπαν και μια την άλλη. Επίστευκατες, εντες επίστευκα, που ήρθε ο παπάς τους, λέω του ρε Αντώνη, είπα μου τούτες ότι εφάσει μακαρόνια με σοκολατάκια. Γέλαν και εκείνος, ρε μαμάς τι εύκουσε, γελούσαν και εκείνες. Ήρθαν την άλλη φορά, να θέλω λίγο νεύω, Μιχάλη. Να σου βάλω. Για το κάνω τους το σπαγέτο στην άκρια, κόβω τους κομμάτια με σοκολάτα. Γιαγιά! Άλλο μπορεί θέλαση. Πού Παναγιά μου, πρώτα κάνω τη σοκολάτα και στα τα μακαρόνια. Γιαγιά! Πάντως εκπλήσωμαι με τις κόρες, επειδή είμαι αγορομάνα. Τα αγόρια είναι διαφορετικά. Ξέρεις, τα αγόρια είναι πιο αθώα. Αλλά απολαμβάνοντες. Είμαστε φίλες. Και οι 4 είναι το κάτι άλλο για μένα. Το παιδιού σου το παιδί είναι 2 φορές. Παιδί. Όσες έχουν εγγονές, εγγονούς, Καταλαβαίνουν τι λέμε. καταλάβουν, ναι. Έλεγε μου η μάμα μου και δεν το εμπίστευκα, αλλά φανταστική εμπειρία. Χόρτασες τους γιούες. Διαφορετικές, πολλά. Συνολικά έβαλαμε 400 ml νερό. Αφού σου λέω, Δεν θέλεις άλλο. όχι, θέλει άλλο, διότι να μπει κιόλας, να το αφήσουμε να φουσκώσει. Ρωτούν κάποιοι τι σημαίνει να μπει, εμείς στην Κύπρο εννοούμε να φουσκώσει, Να διογκωθεί. να διογκωθεί. Να δουλέψει η μαγιά και να φουσκώσει η ζύμη. Ακριβώς. Έτσι ζυμώνεσαι. Κόβεις τώρα σε κομμάτια και τούτο όξα. Θέλει τούτο. Να μην κολλά στα χέρια μας και είναι ό,τι πρέπει. Πρέπει να το μοιράζουμε σε 3 κομμάτια, Γιατί? διότι να ανοίξω 3 φύλλα. Πρέπει να είναι τα ίδια περίπου. Δεν να τα ζυγίσω άλλο όπως δεν ξέρω. Να τα κόψω που τα το γράφει, να μαχαίρι να τα έχω κομμένα περίπου. Να μην είναι πουσίγενα. Φίλες μου, θα το κόψω σε 3, γιατί να ανοίξω 3 φύλλα. Περίπου να είναι τα ίδια. Άμα θέλουμε ζυγίζουμε, εντά. Άμα θέλω ζυγίζω τον και με ζυγάρια. Γίζεις το όλο μαζί. 1230 Γραμμάρια. γραμμάρια. Δια 3. Για 3.400. Κάμαμε τη ζύμη 3 κομμάτια. 400, 400 και 425 το ένα. Και τώρα θα τα αφήσεις να ξεκουραστούν. Ναι, για κάνα 10 λεπτό. Δώσ' μου την Και ποσότητα. πάσεις με τη μαντιλιά. Ναι.
Μια πετσετούλα για κανένα δεκάλεπτο και θα συνεχίσουμε. Φίλες μου, τούτες είναι οι έξτρα 2 κουταλιές, 40 Βούτυρος, φυτικός. Να το λιώσουμε, να μην μας κάψει βέβαια. Θα λιώσω μόνο του. Ωραία, και συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Μυρίζει βανίλια, φίλες μου. Εντάξει, δεν είχε κάτι άλλο αρωματικό, αλλά μυρίζει ωραία βανίλια. Και τι θα κάνεις τώρα? Να τα ανοίξω φύλλο, τετράγωνο. Σε και διαστάσεις. Ναι, θα είναι τετράγωνο 40 επί 40. Αν που λένε οι σημειώσεις σου. 30 μάνα, 30, αφού είναι σίγουρο. Ανοίγω φύλλο 30 επί 30. Α, είπε 40 επί 40. Όχι, 30 επί 30. Άρα λοιπόν θα ανοίξεις φύλλον 30 επί 30. Ένα μπόδι. Α, ένα μπόδι. Οι ρίγες που είχαμε στο δημοτικό. Ναι, μια ρίγα. Α, μια ρίγα. Άρα να πάρουν μια ρίγα από τα παιδιά. Έτσι δεν κουράσει, να αρέσκει. Φίλες μου, ανοίξαμε το 30 επί 30. Μια ρίγα των παιδιών ή ό,τι πρέπει. Θα χρησιμοποιήσω το 1 τρίτο που το λιωμένο μου βούτυρο, να το αλείψω, λιφωνούν έτσι παντού, γιατί έχω ακόμα 2 φύλλα που να ανοίξω. Ωραία. Άρα να το δουλέψεις τσίνο να πάει παντού. Ναι, να μου Όπως στην πογιά. Βέβαια, για να έχει παντού. Διότι διά του και γεύση, Μιχάλη μου, το βουτυράκι. Να το. Ωραία, επί. Θα του βάλω. Από τις 3 κουταλιές τώρα ζάχαρη θα βάλεις βασικά τη μία κουταλιά. Να βάλουμε τη μια κουταλιά δαμέ. Τα 15 γραμμάρια περίπου. Εγώ, φίλες μου, να χρησιμοποιήσω και λίγο το χέρι μου. Για να το απλώσεις. Για να το απλώσω να πιάει παντού. Ωραία. Τώρα, φίλες μου, θα βάλουμε τα σταφιδάκια. Εν τω μεταξύ, όσα θέλουμε μπορούμε να βάλουμε. Να τα απλώσουμε έτσι με τα χέρια μας. Και τυλίγουμε. Στη σειρά, όμορφα. Να πάει μέχρι 32 τώρα. Και μάκρυνε. Μακρινίσκει, ναι. Μεγαλώνει. Βάλαμε μπόλικα όμως μέσα, αρκετά. Έμπερες. Τώρα νομίζω είναι παραπάνω από 32. Α, να το φέρεις. Κοντινίσκουμε τώρα, μανά μου. Ζυμάρι που πλάθεται. Στους 32 πόντους μήκος τώρα. 32, ακριβώς. Εφόαση. Είναι πράγμα που γίνεται. Να μπαχώνεσαι, το 32. Το 32. Ακριβώς, Ωραία. 32. Ή μου αχώνεσαι. Ωραία. Μαχαίρι. Εγώ να το κάνω σε 8. Κόψε το στη μέση και μετά στη μέση και πάλι μέση. Τι είναι στη μέση τώρα. Έβρε τη μέση. Α, μπράβο. Μέση και μέση. Τούτα, εσείς μου. Την ακριά. Ναι, γυρίζουμε την από κάτω για να είναι όμορφα. Να μην μας γυρίσουν από πάνω. Βάλτε την έτσι από κάτω εδώ. Ωραία. Γιατί θα μας φουσκώσουν. Έκαμε στα πρώτα 8. Πήραν τα πρώτα 8. Άρα είναι να βάλεις 12 στον κάθε δίσκο. Ναι, θα σκεπάσω. Και πάει το δεύτερο. Γιατί ωραίο που έγινε με τις αναλογίες, Μιχάλη. Ούτε κολλά. Ναι. Μα η αναλογία μου είναι σωστή. Βάζεις βούτυρο. Ζάχαρη. Και να φύγουμε το υπόλοιπη ζάχαρη για το άλλο. Ήταν 3 κουταλιές και σταφιδάκια. Ο καθένας βάζει όσα σταφιδάκια θέλει. Και τυλίγεις το. Βάλουμε τα αραιά, γιατί να μας φουσκώσουν. Και κομμένα. Ναι. Και τα άλλα 12 στον άλλο δίσκο. Α, και το τελευταίο φύλλο. Τούτο είναι το πειραματικό. Δεν μπορεί να κάνουμε με σοκολάτα που ζήτησε η Μαριλίζα. Ναι. Γιατί άρχισε και παίρνει το ζυμάρι μου. Να γίνει φύλλο 30 επί 30 εκατοστά. Το αλείψεις με βούτυρο, μία κουταλιά ζάχαρη και 40 γραμμάρια σταγόνες κουβερτούρας γάλακτος. Ναι, ό,τι έμειναν θα μπουν όλα. Βουτυρώνεις και το τελευταίο φύλλο με τον τελευταίο βούτυρο. Ναι, δεν τι ωραίο. Χαρά. Τελευταία ζάχαρη, όλοι. Είναι ένα κουτάλι, είναι. Σε 8 εκεί φύλλα. Ωραία, πάμε. Άντε Μαριλίζα. Για σένα που τα ζήτησες. Ναι. Αν έρθει και η Λιζούλα θα φάει και η Λιζούλα. Ναι. Βάλαμε τα Και η κάλυμα. Νάγια. Πάμε με τις... Δεν ξεχάσαμε κάτι. Όχι. Πάμε και με τις... Α, μάλιστα, ωραία. Μοιάζουν με τα σταφιδάκια δηλαδή. Ναι. Δεν ξεχωρίζω εσύ. Είναι σταγονίτσες. Περιμένουμε. Εννέα έκδοση τη φίλο. Περιμένουμε την Παρασκευή. Ίσως έρθει και η Λίζα. Θα φάει. Είναι νέα έκδοση τη φίλα. Η φίλα Μαριλίζας. Η ιδέα Μαριλίζας. Η ιδέα Μαριλίζας. Είναι ωραίες ακόμα λία, λέω ένα κουταλάκι. Ακόμα 10 γραμμάρια περίπου σταγόνες κουβερτούρας. Ακριβώς, όσα θέλει ο καθένας
Να δούμε το πήρα μου. Λίγομε. Λίγομε. Πάμε. Λίγομε. Το καλό του το φύλλο ανοίγει. Έχει ελαστικότητα. Είναι 32 ρε, παίρνω το τότε. Εντάξει, έμαθε το χέρι σου. Ωραία. Έναν θα πάνε στο δίσκο. Ανάψαμε το φούρνο στους 50 βαθμούς να ζεσταθεί λίγο, θα τον σβήσουμε και θα αφήσουμε μόνο τη λάμπα να αναμένει, να τα βάλουμε μέσα για να φουσκώσουν, για να μπουν όπως λέμε. Και πάνε στο σβηστό φούρνο, απλώς τον ζεστάναμε λίγο στους 40-50 βαθμούς Κελσίου, τον έχουμε σβήσει και αφήσαμε μόνο τη λάμπα να αναμένει. Έτσι τα βάλαμε μέσα, όχι για να ψηθούν, αλλά για να φουσκώσουν, για να μπουν. 45 λεπτά. Έχει 45 λεπτά που τα έχουμε. Εντάξει, είναι και κρύο τώρα. Για να δούμε. Να τα. Φουσκώσα. Να τα. Φουσκώσα. Να τα. Πάμε. Να τα βάλεις, να ψούμε το φούρνο. Ναι, να τα βάλω σε ζεστό μέρος. Σε τι θερμοκρασία να τον άψω? Άψε τον στους 170 στον αέρα. Ωραία. 170 στον αέρα. Ο φούρνος έχει θερμαθεί στους 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Μπαίνουν. Τα κύφυλλα μας έχουν μπομπάρει, έχουν φουσκώσει αρκετά. Το ταψί μου είναι το πιο βαθύ και να το βάλω από πάνω. Και το άλλο γρήγορα. Πάμε. Θα τα βγάλουμε. Πότε? Στα 18 λεπτά θα τα βγάλω. Θα τους βάλω το σιρόπι μου. Ωραία. Και τη ζαχαρίτσα μου. Και τελειώσαμε. Σαν να τα βάλεις πίσω. Να τα ξαναβάλουμε μέσα, θα τελειωμένα, να ροδίσουν και να τα βγάλουμε. Να τα δούμε λοιπόν. Ναι. Να δούμε την ώρα μας. Είναι και 54 τώρα. Μετά από πόσα, 17 λεπτά. 17-18 λεπτά. Ναι, πήρα χρώμα. Πήρα χρώμα. Και θα τους βάλεις τώρα. Πού, μέσα θα είναι μες στο φούρνο. Ναι, θα τα βγάλω. Θα είναι μες στο φούρνο που Να μην τα βάζεις βγάλω. λίγο σιρόπι. Λίγο σιρόπι. Να μπορέσεις να το κάνεις τώρα. Θα προσπαθήσω με Μιχάλη. Προτιμώ να μην τα βγάλω. Παρόλο που τα πατήσαμε, είδες τα που τα πατήσαμε. Έτσι. Και ας το πω πιο μακριά το πινέλο σου να μπορέσεις. Ναι, έχεις δίκιο. Τούτο να πάει που πάνω. Τους αλλάξεις θέση. Ναι, και πασπαλίζω μετά και με λίγη ζαχαρίτσα από πάνω. Τώρα. Ναι. Έτσι. Να τρούσεις και το χέρι σου. Δεν το πέρασε. Άμα φάστε φίλες μου, βάρτε τα. Ναι. Εγώ θα το βγάλω. Αυτό είναι το πασπάλισμα με τη ζαχαρίτσα. Πάει από πάνω αυτό. Ήταν το κάτω. Ήταν το κάτω, να Πάει πάει πιο πάνω. Ναι. Τούτο είναι πιο ευκολία τώρα. Να γυαλίσουν κιόλας. Βάλαμε μπόλικα στα φιδάκια, έβαλες περισσότερα από την προηγούμενη φορά. Έχει και σταφιδάκια, έχει και η σοκολατάκια που ποια είναι τώρα. Είναι ξεχωρίζουν τώρα τα σακολοτάκια. Έτσι, αλήθεια μετά. Μόρφα και ωραία. Γενικά ωραία. Φαίνονται θα ωραία. αφήσουμε ακόμα Φαίνονται ωραία. 8-10 λεπτά. Θα τα βγάλουμε. Πήρε το σιρόπι. Δεν το σιρόπι μας όλο επίε ρε Μιχαλήλου. Έβαλες το όλο. Έβαλα το όλο επίε. Εντάξει. Έτσι, μια χαρά. Ωραία. Κλείσαν ωραία. Για να δούμε τώρα με τη ζάχαρη τι θα κάνεις. Τι είχαμε και προηγουμένως. Το μεταξύ μπορούμε να τα Θα βάλεις ζάχαρη ή δεν βάλεις Να ζάχαρη. βάλω. Να φέρουμε τα έξω μέσα. Μπορούμε να το κάνουμε και έτσι εγώ. Δουλεύω τα και έτσι. Γύρισες το ταψί ανάποδα. Μάλιστα. Ναι, Μάλιστα θα μπορείς εσύ στο βάθο να βάλεις. Το τραβήσεις έξω. ναι. Πρέπει να τους το βάλω πριν να τα Ναι. γυρίσω. Κατάλαβες, Ναι. τα λάθος έκανα τώρα με. Ναι, πριν να τα γυρίσεις μπορούσε να βάλεις τις πρώτες γραμμές. Ναι, Κάτω λίγο έξω γλύωρα. Κατάλαβες Τράβα είναι το που λίγο έκανα. έξω. Κατάλαβες είναι που βιάστηκα να κάνω. Δεν θα το ξαναφέρω. Τα λάθη πληρώνονται. Μικρά τα λάθη μας, α. Ναι, τούτα να τα λάθη. Έτσι. Μα κατάλαβα το. Η αλήθεια ρε βάλαμε. Ναι, έβαλες. Έβαλες σε όλα. Έβαλα. Τη ζαχαρίτσα τούτη δεν να λιώσει. Να μείνει από πάνω, έτσι είναι. Εκεί φίλα είχα σύντομα την ιστορία. Άντε φίλες μου. Και Ένα λεπτό Μιχάλη μου. Θα τα κλείσω. Θα τα αφήσω ακόμα κανένα 10 λεπτό. Αν πάρει 10 αν λεπτό. πάρει. Και θα τα βγάλουμε. Εντάξει. Να το κοκκινήσουν ακόμα λίγο. Έχουν περάσει ακόμη 8 λεπτά μετά το σιρόπι και τη ζάχαρη.
Είναι έτοιμα? Έτοιμα, κοίτα. Έτοιμα. Τα σβήνουμε το φούρνο. Όχι, πήραν και το χρώμα τους. Α, σβήσε τα. Σβήνουμε τα και βγάζουμε τα. Α, πρέπει να βγουν αμέσως. Και να τα αφήσουμε Να ξεράνουν. όχι, τούτα ζεστά που τρώμε. Αλλά μπορεί και να μην είναι ζεστά. Πάλι είναι ωραία με το καφεδάκι. Για να μείνουν μαλακά, φίλες μου, να φάμε τώρα να το δοκιμάσουμε. Να τα σκεπάσουμε μια πετσετούλα. Φίλα. Ναι, είναι σαν σουρέκι. Έλα. Θα σκεπαστούν. Να σκεπαστούν, να μείνουν μαλακά. Και επίσης θα τους χωρίσω και ένα σακουλάκι από πάνω. Έχει κρυώσει το ταξί μου βέβαια. Και θα μπουν έτσι να μείνουν μαλακά. Να μην μου στεχνώσουν. Αυτό είναι. Πού είσαι Μαριλίζα και Λίζα? Να ακούσεις. Νικόλ και Νάγια. Κοπιάστε να φάτε. Βιώσα Λίζα. Α, κάτω του έδαμε. Όποιον να είναι. Εδώ Μιχάλη μου, πρέπει να είναι φύλλα. Ωραιότατο. Με σοκολάτα. Ωραία. Αν δεν θέλω την Μαριλίζα με σοκολάτα. Δεν πειράζει, δικαιούμαι και εγώ. Άιστο να με το φάω με σοκολάτα. Με σοκολάτα του. Ωραία. Ωραία. Πιθανό. Το κύφυλλο δεν θέλει πυρουνάκι. Δεν πειράζει. Εγώ θα το πάρω με το πυρουνάκι. Ένα λεπτό. Φίλοι και φίλες. Είμαι κοντά. Είναι με τη σοκολάτα φαίνεται το τώρα. Ωραιότατο. Ωραιότατο φίλοι μας. Δοκιμάστε τα φίλες μου. Φτιάξτε τα. Και εσείς που δεν τα ξανακάνατε, δοκιμάστε τα και περιμένω τα σχόλια σας. Γραφτείτε και στο κανάλι μας όσοι δεν έχετε γραφτεί. Πιέστε και το κουδουνάκι και θα ενημερώνεστε μόλις δημοσιεύουμε νέο βίντεο. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Σε υγεία σας. Στην υγεία σου. Ωραίο, να. Α, έρχομαι κι εγώ. Στην υγεία μας και στην υγεία του κόσμου όλου.